Αυτός ο καλόγερος γνωρίζει τα πάντα. Ένας χωριανός θυμάται μια γυναίκα από τη Σύψα, ο κυρανές της, που έμενε απέναντι από το μοναστηράκι του Οσίου, έρχονταν συχνά στον πατέρα μου. Μία μέρα μας είπε: «Εγώ πρώτη φορά το έζησα αυτό το θαυμαστό. Ήρθε μια γυναίκα από τον Ξηροπόταμο, πήγε στο γέροντα και την έδιωξε. Αυτή κλαίγοντας ήρθε σε μένα. Καλά, γιατί με τέτοιο τρόπο με έδιωξε? Ας μου πει τον λόγο, γιατί δεν με δέχεται?» Της είπα: «Έλα, εγώ θα σε πάω». Την πήγα και τον ρώτησα: «Γιατί γέροντα την διώχνεις? Πες της κάτι, ήρθε τόσο δρόμο». «Α, θέλεις να σου πω?» «Άκουσέ τα λοιπόν. Έχεις εσύ ανάπηρο παιδί?» «Ναι, έχω», είπε. «Γι' αυτό ήρθες?» «Τι να σου κάνω όμως εγώ, γι' αυτό το ανάπηρο παιδί που έχεις? Τον άντρα σου το ρώτησες ποτέ τι έκανε στον κόσμο? Να σου πω εγώ. Έκλεψε, σκότωσε, κακοποίησε. Γι' αυτό και ο Θεός του έδωσε αυτό το παιδί, να μην ξεχνάει το τι έκανε». Φεύγοντας, απορούσαμε και οι δύο που τα ήξερε όλα αυτά ο γέροντας, με τόση ακρίβεια. «Μα για πρώτη φορά με έβλεπε», μονολογούσε η γυναίκα. Κάποτε, μια κυρία από τη θαλασσιά Ξάνθης, στο σπίτι της αδελφής μου, της Ελπίδας, που μένει στη Σύψα, ήταν και ο γέροντας. Κάποια στιγμή της είπε: «Βάλε τη σούπα στη φωτιά να ζεσταθεί, γιατί έρχονται δύο άτομα και είναι και πεινασμένα». Όταν θα έφτανε το λεωφορείο της γραμμής, εκείνη κατέβηκε για να μας περιμένει. Τότε ο γέροντας από ψηλά της φώναξε γελώντας: «Όχι από εκείνον τον δρόμο, από πάνω θα έρθουν». Όταν μας είδε, εμένα με την κόρη μου, απόρρισε. Πώς εκείνος προτού να μας δει μας περίμενε? Πήγαμε στο σπίτι, έβγαλε και εκείνος από την τσέπη του το δικό του ξύλινο κουτάλι, που το είχε πάντα μαζί του, και καθίσαμε όλοι μαζί να φάμε. Τα ξαδέλφια μας, διηγείται η σύζυγος του κύριου Μίμη Τσολακίδη, έλεγαν: «Παιδιά, κατηφορίζαμε κάτω από την καλύβα του γέροντα και από τους διπλανούς μπαχτσέδες γεμίζαμε τις τσέπες μας μήλα. Και μετά σκαρφαλώναμε στις μουριές για μούρα. Κυνηγούσαμε με τις φενδώνες τα πουλάκια που έρχονταν να πάρουν το μερίδιό τους από τις μουριές και ύστερα ανέμελα ανηφορίζαμε για το σπίτι. Μα όταν φτάναμε κοντά στην καλύβα του, εκείνος μας περίμενε. Δεν είχε ορατότητα, λογικά, για να μας βλέπει, όμως το θαυμαστό ήταν ότι τα ήξερε όλα. «Για βγάλτε από τις τσέπες σας τα μήλα που κλέψατε να τα δω, ή πετάξτε τα ή γυρίστε τα πίσω», συνήθως μας έλεγε. Άλλοτε πάλι μας μάλωνε για τα πουλάκια τα καημένα που κυνηγούσαμε και τα σκοτώναμε. Μικρά εμείς, θαυμάζαμε και απορούσαμε. Μα τι άνθρωπος τέλος πάντων είναι αυτός ο καλόγερος και όλα τα γνωρίζει?